Συγγνώμη λίγο, να ρωτήσω κάτι. Ναι. Ποιος είχε την ευθύνη ιδέα να δέσει ζώνες στο πάνω? Με κατηγορώ λίγο να δω. Με κατηδείς. Δεν σε αφήσω να ξεκινήσεις. Συγγνώμη που αυτή τη στιγμή, αλλά δυστυχώς παραδόβα. Εκτός αν έχεις την αγκράφα της ζώνης επάνω του που έχουν τα κρικάκια στις εργοστασιακές τρύπες. Δεν έχω κρικάκια μαζί μου. Αδερφέ, τις κεφάλεις του θες. Είναι δυνατόν να σε στηρίξει η ζώνη εδώ? Τίποτα, τι να σου πω, τα παράπονα σε αυτούς που κάνετε τεχνικό έλεγχο στα μέρες σας, παιδιά. Συγγνώμη, αλλά δυστυχώς θα το πω, είναι ψυχρό. Φεύγεις τώρα και πας και το φτιάχνεις. Τώρα τι να κάνω, Ωραία, δεν σε αφήνω να ξεκινήσεις εγώ. Εντάξει, τέλος. Γιατί τώρα θα δω, δυστυχώς. Δεν μπορεί να τα αλλάξεις του βράδυ, να ξέρω. Ποιο βράδυ είναι παιδιά? Συγγνώμη, δεν σε αφήνω να ξεκινήσεις έτσι. Θα βρεις ζώνη, φέρω μια ζώνη, φάγει δεν. Ο ένας λέει βγάλτε τα κρικάκια, βάλτε σίδερο. Ο άλλος λέει βγάλτε το σίδερο, βάλτε στα κρικάκια. Εγώ τι να κάνω? Όχι, πού να τα βρω τώρα που κουζάνε, πού να τα βρω? Πάρτε μια απόφαση, τι να κάνω? Όχι, εδώ, όχι. Μα ξαφνικά ρε παιδιά, αυτό είναι σπάσιμο τώρα την τελευταία στιγμή ρε παιδιά. Δεν διαφωνώ, αδερφέ, και εγώ αγωνιζόμουν αλλά θέλω το καλό σου. Γιατί το περάσατε χθες? Γιατί το περάσατε χθες? Εγώ αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω τώρα. Δεν είναι. Θες το κεφάλι στο θέση, όχι? Δεν είσαι για να τα βλέπεις. Με συγχωρείς πάρα πολύ, αυτό που κάνεις τώρα είναι πολύ άσχημο για να αγωνιζόμαι τώρα. Είναι πάρα πολύ άσχημο. Πιο πολύ άσχημο θα είναι να πάθεις κάτι και θα φταίω εγώ μετά για αυτό το πράγμα. Καλύτερα τώρα. Όφιλες θες κυρία μου να το κάνεις. Όφιλες θες. Όφιλες θες. Σε παρακαλώ. Τζάτρο κατσαβίδια. Κανόνισε να μην σε περάσω πέρα για πέρα. Αμόλα, τέλος. Σε παρακαλώ. Έλα τώρα. Άντε μπράβο. Άντε μπράβο. Την ασφάλεια σου κοιτάω. Την ασφάλεια σου κοιτάω. Έχεις δίκιο και αυτό το συζητάω. Ωραία, λοιπόν. Έχεις δίκιο και αυτό. Έχεις δίκιο και αυτό. Παιδιά, τα προβλήματα σε αυτούς που περάσανε τέτοιο. Έλα εδώ. Έλα εδώ και να μάθεις να καταλάβεις τι γίνεται. Εγώ κατάλαβα, απλά εσείς δεν μπορείτε να καταλάβετε. Θα μπορούσε να το έχεις κάνει από χθες, αυτό είναι το πρόβλημά μας. Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Χθες θα μπορούσε να είχε γίνει, τώρα δεν γίνεται.